Καλημέρα κορίτσια, σε λίγο ετοιμαζόμαστε να πάμε στο σούπερ μάρκετ με την Αναστασία και θα σας δείξω κάποιες προσφορές που αξίζουν να τις προτιμήσετε. Είμαστε έτοιμες λοιπόν, έχουμε βάλει τα καλά μας. Αναστασούλα, δείξε και εσύ, έχει βάλει τη γατούλα της και πάμε στο σούπερ μάρκετ. Φύγαμε! Φτάσαμε στο αγαπημένο μας σούπερ μάρκετ στη Σουρωτή, το OK Grocery. Θα σας το δείξω αμέσως και ξεκινάμε. Φτάσαμε και μπαίνουμε μέσα να σας δείξουμε τις μηνιαίες προσφορές και να αρχίσουμε τα ψώνια μας. Όπως βλέπετε, οι προσφορές ξεκινάνε από αύριο στις 22 του μήνα. Να πούμε σήμερα χρόνια πολλά και στον Κώστα και στην Ελένη που γιορτάζουν. Βλέπω εδώ έχει το Skip 11.25, πολύ καλή τιμή. Έχει το Fast που είναι στο 1.16 για τα πρωινά μας τοστάκια. Πιτούλες για σήμερα που γιορτάζουν 5.39, γιατί η αλλαγή από ό,τι με ενημερώνουν εδώ του φυλαδίου θα γίνει από σήμερα το απόγευμα. Έχουμε ποτάκια, ένα Τζόνι και μια Σμιρνόφ απαραίτητα για τα απογευματινά μας κοκτέιλάκια. Όλυμπος τσάι χωρίς ζάχαρη, τιμή, τιμάρα κορίτσια, 0,75. Εδώ 2,98 λοφίσκος για να κάνετε τυροπιτάκια, λουκανοπιτάκια για τις εκδρομές τώρα τις ημερήσεις των παιδιών. Το ΖΕΑ 1,76 πουθενά πιο χαμηλά. Μπισκοτάκια γεμιστά, 1,19. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και θα το πάρω για τα παιδιά. Όπως και το κρουασάν το 7 days στα 53 λεπτά και τα κρουασανάκια 1,18 μόνο. Τρέξτε να προλάβετε. Εδώ για να δούμε τι έχει. Νομίζω ένα σκύπ υγρό θα το προτιμήσω στα 5,84. Και μορομάντιλα για την Αναστασία 2,68. Πολύ καλή τιμή. Θα πάρουμε και νομίζω ένα Johnson Σαμπάν για την Αναστασία που τελειώνει 2,99. Και οι προσφορές ξεκινάνε και για τα αντιλιακά μας. 7,36 και το νεομάτ, πολύ καλή τιμή. Για πάμε να δούμε. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες προσφορές και βίντεο και ακολουθήστε το OK Grocery Σουρωτής στο Instagram και στο Facebook. Ευχαριστώ.